Μαζί μας ο coach του Παλαιού Φαλήρου, ο coach Ακυρόπουλος. Ένα παιχνίδι, οι πρεμιέρες το ξέρουμε ότι είναι ιδιαίτερα παιχνίδια. Πολύ διακυμάνησε το παιχνίδι. Η ομάδα έδειξε ότι κάπου να χάνει τη συγκέντρωση παρότι έχει τις ικανότητες. Κοιτάξτε, είναι ένα παιχνίδι, είναι η πρώτη αγωνιστική. Εμείς είχαμε μία απώλεια στη διαγώνια μας η οποία ήταν καθοριστική. Προσπαθούσαμε να αναπληρώσουμε αυτό το κενό, αλλά εντάξει, νομίζω ότι μέχρι ένα βαθμό το καταφέραμε. Δεν ήταν αυτό που θα θέλαμε, για το αποτέλεσμα μιλάω. Αλλά ως ομάδα πιστεύω ότι ήμασταν πολύ καλά μέσα στο γήπεδο. Σταθήκαμε πολύ καλά και αξίζουν συγχαρητήρια στα κορίτσια για αυτή την προσπάθεια που κάναμε. Αν μπορούμε να σημειώσουμε δύο στοιχεία, ένα θετικό και αρνητικό, είναι ένα ότι είδαμε αρκετά καλά σερβίς, κυρίως στο πρώτο κομμάτι του αγώνα, και μια ολιγορία στο να τελειώσουν οι μπάλες με σωστό τρόπο. Κοιτάξτε, ήταν κάτω από δύσκολες συνθήκες, γιατί η ομάδα δεν είχε πάρα πολλές επιλογές στην επίθεση. Και σας μίλησα για το γεγονός αυτό, δηλαδή μας έλειπε διαγώνιος και προσπαθήσαμε να καλύψουμε αυτό το κενό. Από εκεί και πέρα όμως, εντάξει, νομίζω ότι η ομάδα στάθηκε καλά, είχε καλά χτυπήματα, ήταν οργανωμένη στην άμυνα. Το κομμάτι του μπλοκ άμυνα λειτουργήσε αρκετά καλά. Είχαμε πολλές ευκαιρίες στο να εκδηλώσουμε επίθεση. Από εκεί και πέρα είναι θέμα χρόνου στο να έχουμε καλύτερη αποτελεσματικότητα στην επίθεση. Με τις κοπέλες να έχουν μείνει σε αδράνεια σχεδόν ένα χρόνο. Έχουμε ένα μήνα περίπου που τις βλέπουμε, τις ομάδες της ΕΣΠΑΤ και της ΕΣΠΕΔΑ να μπαίνουν σε ρυθμό. Σε τι ετοιμότητα βρίσκονται περίπου αυτό το διάστημα? Αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να μιλήσουμε για ετοιμότητα. Αυτή τη στιγμή προσπαθούμε να φτιάξουμε το σώμα μας και να είμαστε όσο δυνατόν πιο καλά εντός του αγωνιστικού χώρου. Είχαμε πολλούς τραυματισμούς λόγω της αδράνειας που είχαμε αυτά τα δύο τελευταία χρόνια και όλο αυτό θα πρέπει να δουλέψουμε με βάρη έτσι ώστε να είναι σωστό το σώμα μας, να αντέχει την επιβάρυνση. Όλα αυτά είναι προβλήματα τα οποία δυστυχώς τα αντιμετωπίζουμε όχι μόνο εμείς, όλες οι ομάδες πιστεύω ότι αντιμετωπίζουν τα ίδια προβλήματα. Ευχαριστούμε πολύ και καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Ευχαριστώ.